Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα κάνουμε unboxing. Και τι unboxing θα κάνουμε? Λοιπόν, GoPro Hero 11. Καθυστέρησα λίγο αυτή τη φορά να προμηθευτώ τη Hero 11, αλλά είναι επιτέλους εδώ, οπότε πάμε να την ανοίξουμε προσεκτικά όπως κάνω πάντα. Ωραία. Πολύ ωραία, ανοίγουμε. Έχει την κλασική θήκη που μας έχει συνηθίσει η GoPro με τις τελευταίες εκδόσεις. Είναι η σκληρή θήκη. Εγώ δεν τη χρησιμοποιώ αυτή. Έχω μια άλλη της GoPro η οποία είναι πιο μαλακιά και με βολεύει καλύτερα. Και πάμε να δούμε τι έχει μέσα. Η Hero 11 έχει μεγαλύτερο αισθητήρα κάμερας από την 10, που σημαίνει ότι θα πρέπει να παίζει καλύτερα στα νυχτερινά. Πάμε να δούμε εδώ τι γίνεται. Καλωδιάκι, έχουμε πήξει τα καλωδιάκια, έκανα φορτιστή ρε παιδιά. Μπαταρία, τη νέα μπαταρία, η οποία είναι η Endurance, κάπως έτσι τη λέει, και υποτίθεται δουλεύει καλύτερα, έχει καλύτερη απόδοση μάλλον στις κρύες θερμοκρασίες. Δεν ξέρω αν θα μας χρησιμεύσει εμάς εδώ πέρα καθόλου, γιατί δεν έχει χειμώνα ποτέ, αλλά τέλος πάντων. Τις βάσεις, δύο βάσεις, και πάμε να δούμε την κάμερα. Τίποτα άλλο εδώ. Να βάλουμε λίγο την κάμερα εδώ, να δούμε τι άλλο έχει εδώ απάνω. Βιβλιαράκια. Αυτοκόλλητα. Πάντα μου αρέσουν αυτά τα αυτοκολλητάκια. Okay. Questions, products. Εντάξει, δεν έχει τίποτα. Και από κάτω, ούτε από κάτω έχει τίποτα. Άρα πάμε να δούμε την κάμερα. Θα κάνουμε στο κανάλι και δοκιμαστικά βέβαια πάντα, όπως κάνουμε. Είναι αυτή η συσκευασία κλασική. Έχουν βάλει χαρτί αυτή τη φορά αντί για ζελατίνα που βάζανε στα προηγούμενα. Τους ήρθε φαίνεται πιο φθηνά, δεν ξέρω. Και πάμε λίγο προσεκτικά να αφαιρέσουμε αυτό το χάρτινο δαχτυλίδι. Η κάμερα είναι ακριβώς η ίδια, δεν έχει καμία διαφορά με τη 10, απλά είναι 11 όσον αφορά στο εξωτερικό περίβλημα και έχει κάποιες διαφορές στα χαρακτηριστικά, τα οποία και θα τα συζητήσουμε σε άλλο βίντεο. Στο παρόν βγάζω, κοίτα ρε, κόπηκε χαρτί τώρα ρε παιδιά. Τέλος πάντων, δεν υπάρχει κάποια διαφορά στο εξωτερικό περίβλημα με τη 10, αλλάζει ο αισθητήρας. Λοιπόν, αυτό ήταν το unboxing της Hero 11, ένα πολύ γρήγορο βιντεάκι, και σε ερχόμενα βίντεο θα κάνουμε δοκιμές, θα δούμε πως παίζει τη νύχτα. Έχω δει κάποια ωραία πραγματάκια που έχει για night lapses, για νυχτερινό ουρανό κτλ. Θα τα δοκιμάσουμε όλα αυτά και θα τα δείξουμε στο κανάλι. Like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!